Γεια σας παιδιά, στο προηγούμενο βίντεο ανοίξαμε το Momentum και τώρα πάμε να ανοίξουμε το Premium. Παιδιά, ευχηθείτε μου καλή τύχη να τύχουμε κάρταρες. Πάμε να το ανοίξουμε. Limited Premium Lewandowski, παιδιά. Αυτόν εδώ από τον ΠΑΟΚ. Και τον Βίντα από την ΑΕΚ. Λοιπόν, Titan Bass, Gonzalo Ramos, παικταράς, τον Τιλ, Γκαρσία, αυτόν εδώ, Άρθουρ δεν ξέρω, και Γκαρτσία. Αυτοί ήτανε και παιδιά, αυτό ήταν το νέο βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε και θα ανεβούν και ακόμα καλύτερα με αυτές τις καταπληκτικές κάρτες Panini. Λοιπόν, ελπίζω να περάσετε καλά, καλή ξεκούραση. Γεια σας!